πρόβλημα στη σύνδεση. Να περάσουμε σε ένα άλλο βίντεο και τώρα σε ένα αποκλειστικό ρεπορτάζ για τα στελέχη του ειδικού τμήματος αλεξιπτωτιστών. Είναι οι καταδρομείς που αποτελούν την ελίτ των ελληνικών ειδικών δυνάμεων. Απόλυτα εξειδικευμένοι στα πλέον ακραία σενάρια, μίλησαν στην κάμερα της ΕΡΤ και έστειλαν το δικό τους μήνυμα για όσα συμβαίνουν με την Τουρκία το τελευταίο διάστημα. Για ευνόητους λόγους, τα πρόσωπά τους έχουν καλυφθεί. Ειδικό τμήμα αλεξιπτωτιστών. Εκεί υπηρετεί το καλύτερο απόσταγμα και θεωρούνται η ελίτ των ελληνικών ειδικών δυνάμεων. Πρώτη φορά τηλεοπτικό συνεργείο βρέθηκε μαζί τους για να καταγράψει στιγμές από την καθημερινότητά τους, που δεν είναι τίποτα άλλο από μια συνεχή προετοιμασία. Το ειδικό τμήμα βρίσκεται σχεδόν όλο το χρόνο κοντά στις ακριτικές περιοχές, χωρίς κανείς να τους αντιληφθεί. Το ειδικό τμήμα αλεξιπτωτιστών αποτελεί την κατεξοχήν μονάδα ειδικών επιχειρήσεων των ενόπλων μας δυνάμεων. Παρέχει στην πολιτική και στρατιωτική ηγεσία πλήθος στρατηγικών επιλογών. Θα θέλαμε από αυτήν εδώ τη θέση να στείλουμε ένα μήνυμα από άκρη σ' άκρη σε όλη την επικράτεια, σε όλους τους Έλληνες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στους Οθονούς, στην Κόνιτσα, στην Καστοριά, την Κομοτηνή, στην Ξάνθη, στον Εύρο, στις Σινούσες, στην Καλόλυμνο και πιο νότια, στη Στρογγύλη και στο Καστελόριζο. Και ακόμα πιο νότια, στη Γάβδο, σε ολόκληρη την ελληνική επικράτεια, από άκρη σ' άκρη. Να γνωρίζουν όλοι ότι το προσωπικό μας είναι πάντα εκεί. Φτάνει πάντα πρώτο, όταν απαιτείται και φεύγει πάντα τελευταίο, για να αντιμετωπίζει οποιαδήποτε συμβατική ή ασύμμετρη απειλή. Από την ημέρα που ξεκίνησαν οι τουρκικές προκλήσεις στο Αιγαίο, η ομάδα Δέλτα τέθηκε σε συναγερμό. Κομμάτι αυτής της δύναμης και το ειδικό τμήμα αλεξιπτωτιστών. Ειδικό τμήμα αλεξιπτωτιστών δεν είναι μόνο το αλεξίπτωτο. Όπως μπορείτε να δείτε, διαθέτει ειδικό τμήμα βατραχανθρώπων που μπορεί ανα πάσα στιγμή να φτάσει σε οποιαδήποτε βραχονησίδα της ελληνικής επικράτειας ώστε να την υπερασπιστεί. Το τμήμα είναι αυτό που θα πάει εκεί που θα απαιτηθεί πριν αυτό απαιτηθεί. Βρισκόμαστε σε όλους τους χώρους όλο τον χρόνο για να δούμε και να γνωρίζουμε την κατάσταση η οποία δημιουργείται. Κάθε ομάδα είναι σαν μια μικρή οικογένεια που μπορεί σήμερα να είναι στην Αθήνα και αύριο κάπου στην Ήπειρο, τη Θράκη ή σε νησίδες του Αιγαίου. Στις μικρές νησίδες και στα νησιά του Αιγαίου, τόσο το ειδικό τμήμα αλεξιπτωτιστών όσο και οι αμφίβιες μοίρες βρίσκονται συνεχώς κάνοντας αναγνωρίσεις και παραμένουν κυρίως στις βραχονησίδες πολλές ημέρες. Μεταλλευόμαστε, επενδύουμε και αναπτύσσουμε την ίδια υπάρχουσα ανορθόδοξη σκέψη και προσαρμοστικότητα το οποίο έχει ο Έλληνας από τη φύση του. Στόχος στα 300 μέτρα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι ικανοί να πλήξουν ένα κέριο στόχο που θα ρίξει κατακόρυφα την ψυχολογία του αντιπάλου. Πριν από λίγες εβδομάδες, οι κομμάντες του τμήματος έκαναν συνεκπαίδευση με Αμερικανούς συναδέλφους τους. Κοιτάμε να φέρνουμε όλα τα προβλήματά μας έξω και να επικεντρωνόμαστε και να εστιάζουμε σε αυτά που έχουμε να κάνουμε εδώ για το καλύτερο, για την εκπαίδευση και την επιχειρησιακή ετοιμότητα του ΕΤΑ. Λόγω της λεπτής αποστολής του, το ειδικό τμήμα αλεξιπτωτιστών επανδρώνεται μόνο από μόνιμα στελέχη του στρατού. Ο Έλληνας, στη μακραίων ιστορία του, το κεφάλι του το έχει πάντα ψηλά. Και πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη,